Να ρωτήσω κάτι τον Βασίλη. Ναι. Μπορεί να είναι και ο Μαρίνος ο Ζουνίδης, δηλαδή. Ναι, φυσικά θα μπορούσε. Πιστεύω ότι, δηλαδή, όταν συζητάμε για κάποιους υποψήφιους προπονητές, ποιοι θα μπορούσε να είναι. Φαντάζομαι δεν θα είναι ο Δόνης. Έχει δουλειά άλλο ο άνθρωπος. Ελληνική πραγματικότητα μπορεί να είναι πάρα πολύ παιδιά. Δηλαδή, άμα το βάλεις κάτω, υπάρχει ο Τούντορ, υπάρχει ο Φαν Σχιπ. Υπάρχει... Δηλαδή, ναι. Είναι αρκετοί, δεν είναι λίγοι. Αλλά δεν το λέτε, παιδιά. Έλληνες. Ποιον? Τον Ήβιτς. Τρολάρι τώρα, τρολάρι ο Σταύρος. Ναι. Προπονητικά, πολύ καλό προπονητή είναι. Απλά έχει γίνει αυτή η ιστορία τότε στη Λεωφόρο. Δεν νομίζω ότι έχει πιθανότητε. Μόνο και μόνο για αυτό το λόγο. Ποδοσφαιρικά, εγώ πιστεύω ότι είναι πολύ ψηλό το επίπεδο του Βλαντάνοβιτς σαν προπονητή. Κατά τα άλλα, μόνο προπονητή του Ολυμπιακού έκανε στην Τούμπα και έχασε ο ΠΑΟΚ του 3 βαθμού. Αλλά με τον Ήβιτς. Σταύρο, να αρχίσουμε τώρα, ας το καλύτερα. Τι να αρχίσουμε τώρα να λέμε για τον Καρδία που το χτύπησε εδώ και βάλε κολάρο. Εδώ το χτύπησε. Ενώ ήδη. Κώστα, ναι. Από τις μεγαλύτερες τροπές του Ολυμπιακού αυτό που έκανε εκείνη τη μέρα. Από τις μεγαλύτερες. Ό,τι και να λέμε τώρα. Κοίταξε. Και το είχε προαναγγείλει ο Σάββας Θεοδωρίδης σε δήλωσή του. Δηλαδή, τι να κάποιες εβδομάδες πριν. Τι να έκανε, πώς το λένε, που πήγε ένας οπαδός του ΠΑΟ και πέταξε μέσα από τα επίσημα. Δηλαδή, εδώ πέρα ο οπαδός του Ολυμπιακού πέρσι πέταξε μια κροτίδα παραδίπλα. Πέταξε. Και έχασε το μάτσο Ολυμπιακός 0-3 από τον Παναθηναϊκό. Ο ΠΑΟ, δηλαδή, τι έπρεπε να κάνει με την ανάπηρη πόρτα που εμφανίστηκαν με τις διαπιστεύσεις και την έπεσαν στην ομάδα, δηλαδή. Ανάπηρη πόρτα τη χαρακτήρισε ο Κώστας Καραπαπάς. Τι έπρεπε να κάνει ο ΠΑΟΚ, δηλαδή, να σηκωθεί να φύγει. Και μια και δυο έχουν γίνει όργια στα ΠΑΟΚ Ολυμπιακός. Επειδή λέμε, Σταύρο και Κώστα, ότι για παιχνίδια που τα παίρνει σαν εφαγόνος, θέλω να θυμίσω ότι ο Ολυμπιακός παιχνίδι που διακόπηκε στη ροή του, υπέρ του, πάντα τα κέρδιζε ο Ολυμπιακός. Δηλαδή δεν τα πήρε στα χαρτιά, είναι αυτό άλλο. Αυτό είναι άσχετο που λες. Εδώ είναι, λέμε τώρα είναι για παιχνίδι και στην Τούμπα που κέρδιζε 2-1. Δεν ήθελες να το παίξεις. Δεν ήθελες να το παίξεις το παιχνίδι. Ήταν ξεκάθαρο. Χαζί δεν είμαστε. Το είχε προαναγγείλει και ο κ. Σάββας. Συγχωρεμένος. Τον Όσκαρ Γκαρσία τον χτύπησε κομφετή. Τον χτύπησε κάτι άλλο. Δηλαδή, τώρα την κροτίδα, νομίζω ότι στο ελληνικό ποδόσφαιρο πρέπει να συμφωνήσουμε ότι όλες οι ομάδες προσπαθούν να πάρουν το καλύτερο που μπορούν με ό,τι τρόπο μπορούν. Αυτό είναι απλό, νομίζω. Στα δικά μας μάτια μπορούμε να πιστεύουμε ότι είναι ό,τι πιο ντροπιαστικό έχει κάνει ο Ολυμπιακός στα παιχνίδια με τον ΠΑΟΚ ιστορικά αυτό το πράγμα, εντάξει. Είναι ντροπιαστικό. Εκεί ήμασταν, τώρα το είδαμε. Δεν είναι δηλαδή... Είναι ντροπή. Έφαγε ο άλλος το καρούλι στο κεφάλι, το χωρικό πήγε για εξετάσεις. Το έφαγε στο καρούλι, δεν το έφαγε. Ποιο καρούλι. Ποιο καρούλι. Κομφετή ήταν. Σιγά μην έφαγε κουκριάκι. Και κουρσούμι, ρε. Εντάξει, δεν μίστε λίγο. Νομίζω θα έπρεπε να μας απασχολεί πρώτα ότι δεν έπρεπε να πεταχτεί, όπως ο Ολυμπιακός πέρυσι ο παδός του δεν έπρεπε να πετάξει την κροτίδα. Με τον Χουάνκα. Δεν είναι το ίδιο το δυναμητάκι, ρε παιδιά, με το δυναμητάκι. Δεν ξέρουμε και τι ήταν. Το δυναμητάκι με το κομφετή. Το ρολό που έπεσε από τα 40 μέτρα και το χτύπησε στο στήθος. Αλλά είχε δηλητήριο μάλλον πάνω. Ναι, λέω, Σταύρο, το εξής. Ότι όταν παραπονιέσαι γιατί ο άλλος με αυτόν τον τρόπο χάνεις από τον άλλον με αυτόν τον τρόπο και εσύ έχεις πάρει από τον Ήβιτς 3 βαθμούς ενώ έχανες... 1-0, πώς έχανε ο... 1-1 ήταν και μου βγάζε κόκκινες ο Κομίνης για πλάκα. 1-1, λοιπόν. Ναι, έκανε μια κολοτούπα και στο μήχρονο Κομίνης. 1-0 ήταν. Έτσι είναι. Τέλος πάντων, εδώ τώρα κρίθηκε ένα πρωτάθλημα. Εντάξει, στο Παναθηναϊκό δεν κρίθηκε τίποτα. Και ο Παναθηναϊκός, το πρωτάθλημα κρίθηκε στο ΠΑΟΚ, ρε παιδιά. Συγγνώμη. Δεν κρίθηκε στο ΠΑΟΚ. Α είχα παίξει εγώ. Α είχα κερδίσει το παιχνίδι με τον Ολυμπιακό και θα σου έλεγα να γίνω τον Μπούκα. Α κοιτάζατε να είχε, όπως το λένε, τους εστούς, τέταρτους πόπτες κλπ. Και θα είχε τελειώσει αλλιώς το πρωτάθλημα. Είστε Ολυμπιακό. Επειδή η δήλωση του Σάββα Θοδωρίδη υπάρχει. Θέλω σχολιαστών. Ωραία. Ο Σάββας πριν από κάθε παιχνίδι τα ίδια έλεγε σε αυτά τα δίκτυα. Δεν λέμε για πριν, μετά το παιχνίδι. Λέμε για πριν. Αυτοί εδώ δεν θα πάρουν το πρωτάθλημα. Κάπως έτσι το είπε. Και μια χαρά έγινε ο σχεδιασμός. Εντάξει τώρα. Όχι, δεν είχε πει τέτοιο πράγμα. Δεν είχε πει τέτοιο. Καλά. Εντάξει, θα στη βρω την άλλη φορά και θα τη δείξουμε. Τώρα στο YouTube βλέπω. Δεν παίρνω. Γιατί έχει τα highlights του ΠΑΟΚ. Ήταν πώς η συζήτηση γυρνάει στο 2000.
Παρεμπιπτόντως, Σταύρο, 1-0 ήταν το μάτς. Άσχετο. 1-0 ήταν, σας το είπα εγώ πριν. 1-0 ήταν. 1-0 ήταν. 1-0 ήταν. Δηλαδή, ο Ολυμπιακός έπαιξε με τον Παναθηναϊκό στο ΆΚΑ. Ήταν λίγο καρμικό. Κέρδισε με γκολ του Γκερέρο στο 85 διακοπή. Πάλι με τον Παναθηναϊκό στο ΆΚΑ, 1-0 με γκολ του Αμπντούνου στο 85 διακοπή. Τα κέρδιζε τα μάτς. Δεν ήταν όπως ο Παναθηναϊκός. Αυτό του Περέιρα, σου λέω, Κωστά. Ναι. Τι. Πήγε στην Τούμπα, κέρδισε 2-1 στο κύπελο με γκολ του Φουστέρ και του Καμπιάσου. Διακοπή στο 85. Είναι άλλο να είσαι, να μην κερδίζεις ή να χάνεις, και άλλο να κερδίσεις. Αυτά τα μάτς θα τα έπαιρνε ο Ολυμπιακός. Πώς θα γίνει. Ωραία, στην συγκεκριμένη περίπτωση ούτε μπήκες να παίξεις. Αυτό λέμε. Δεν έπαιξες. Παίξε και εντάξει, βλέπουμε το δάκι. Εδώ δεν έπαιξες. Το σημαντικό είναι ότι από τότε δεν έχει ξαναγίνει παρόμοιο πράγμα στην Τούμπα και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Α, κατάλαβαν, δηλαδή. Κατάλαβαν ότι θα πρέπει να σταματήσει αυτό το πράγμα. Εντάξει, ναι, έχουν πάει και μισή Θεσσαλονική φυλακή για τα παιχνίδια με τον Ολυμπιακό. Ας το αφήσουμε τώρα. Ας το αφήσουμε. Για την ανάπηρη πόρτα, τι έχεις να πεις? Έλα μωρ τώρα, ασχολείστε τώρα με την πόρτα από εδώ ή από εκεί ή με τα ασανσέρ και με τα γεμαυτά. Πώς έχει λήξει το μάτς, πώς έχει λήξει το μάτς? Η ανάπηρη πόρτα 1-1 νομίζω. 1-1 ή 1-2. Δεν θυμάμαι, είναι και πολλά τα διπλά, αλλά... Έπαιξε ο ΠΑΟΚ, δεν έφυγε. 1-1, το παίξε. Μπορούσε να φύγει, δεν έφυγε. Τέλος πάντων. Ήταν λίγο υπερβολές, πιστεύω, αλλά οκ, okay, γίνονται αυτά. Υπερβολές, το επικοινωνιακό κομμάτι γίνονται αυτά, οκ, okay, εντάξει. Δεν είχε ουσία, νομίζω. Για τον Ολυμπιακό που ελέγχει το 60% των μέσων ενημέρωσης, γίνονται. Όχι 60, όχι 60, ρε Κώστα. 60 ούτε 50. Πολύ μικρό είναι το ποσοστό που έβαλες. Α, 60 μικρό είναι. Παραπάνω, λες. Μάλλον σε 54, πάνω και μετά. Να δούμε λίγο και τον Καλοπάκη, όποτε μπορείτε.